Είναι το πρώτο της μωρό, κοίτα. Δεν το πιστεύεις τι ωραία που κάνετε και αυτή και το παιδί. Είδες. Πονάει όμως τώρα, έχει αυτό το λαχανιασμένο γιατί κοντεύει να έρθει το δεύτερο. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο. Κούκλα είσαι. Τι ωραίο το παιδί σου, Βιβί. Μπράβο, Βιβί, μπράβο, Βιβί, μπράβο. Τι ωραίο κοριτσάκι. Κοριτσάκι είναι αυτό που έκανες ή αγόρι. Πονάς καρδούλα μου, Πονάς μάνα μου, πονάς. Αγοράκι είναι. Αρχιδάκια είναι. Αγοράκι είναι το πρώτο. Ναι, πάρ' το. Σίγουρα για να δούμε την ουρίτσα. Αρχιδάκια είναι το τσουσουνάκι, το πουλάκι. Νομίζω ότι είναι αρχιδάκια. Τι ωραίος που είναι, Έκανε ένα αγόρι. Κοίτα Γιώργο, τι όμορφος που είναι. Ναι. Έλα, βάλ' τον. Να, πάρ' το. Πολύ μωρό. Πολύ μωρό. Πολύ μωρό. Κλειστά τα ματάκια, τα έχει. Πάρ' το. Ωραίος δεν είναι. Είναι μπουζούκος. Και που καλοθρεμένος είναι ο γλυκός μου. Συγγνώμη. Είδες. Πώς και κοίταρες. Τι είναι όλο το μωρό εκεί. Να το τώρα το βράζει. Διαφορετικό αυτό τελείως. Αυτό είναι ίδιος ο πατέρας του. Ναι. Έτσι ήταν ο πατέρας του. Και πιο μικροκαμμένο. Θα είναι θηλυκό αυτό. Ο πρώτος ήταν χοντρός. Ναι. Αυτό είναι αδύνατο. Γιατί το πήγε εκεί πέρα. Αυτό είναι μικρουλάκι. Ναι. Αυτό κάνει έτσι. Τον έκοψε πολύ κοντά όμως. Αυτό μοιάζει του πατέρα του ίδιου. Το άλλο που είναι. Όλο συνεχίζει να τρώει. Αυτό είναι το λοιπόν. Ο πρώτος ήταν ιδρυμένος. Είναι και εδώ κοφτή μου την μπροστά τετράγωνη. Είναι μαύρο μπροστά αυτό όλο. Ρε, θα κάνει καμιά Κοσαριά. Καμιά κοσαριά θα κάνει τέτοια. Θα τα κάνεις. Τόσο μικρά. Η καημένη. Να το σε τον Γεννήσει και η πιπίτσα. Τον βλέπεις ότι είναι τετράγωνη μούρη του μπροστά. Ναι, είναι η πιπίτσα αυτή. Να τη. Αυτή είναι η πιπίτσα. Κοίτα Γιώργο, εδώ είναι του πατέρα του εδώ. Για πάρε το χέρι σου. Να το. Βλέπεις. Πάρ' το κάτω. Γιώργο, κοίτα πόσο μικρό είναι αυτό. Παρά είναι μικρό Και αυτό. βοηθάω να το βλέπεις. Κοίτα γιατί καλή είναι μαζί μου. Μπράβο, μπράβο. Να, το κοίτα. Κοίτα το μωρή του τετράγωνο, ίδιος ο πατέρας του είναι αυτό. Ένα μωρέ, άστο. Ένα μωρέ, για να μην σταματάει εκεί. Ωραία. Να το. Πάρ' το κι αυτό, αυτό είναι σαν σοκολατάκι μικρό. Παρά είναι μικρό αυτό. Δεν θα τρώγει καλά τον μπλακούντα. Αλλά 3 θα κάνει. Αυτό είναι το καινούριο. Αυτός. Ναι. Σερνικός είναι αυτός. Ξέρω τι είναι. Ναι. Άτος, κοίτα πώς είναι αυτός. Απ' τη μια μεριά έχει χρώμα. Κοίτα τος. Από την μια μεριά έχει χρώμα και το αυτί του έχει χρώμα. Ναι, και το άλλο είναι έτσι. Κοίτα τος. Αυτός έχει αρχιδάκια. Να τα. Θηλυκό είναι αυτό. Όχι, όχι, αρχίδια είναι. Θηλυκό είναι. Είναι θηλυκό. Κοίτα τος. Έχει και νύχια δυνατά αυτός. Είναι τρεμενός. Τέλος η μπαταρία.
Άντε, να το πάμε πίσω. Αυτή είναι η πιπίτσα, να το ονομάσεις. Είναι πολύ χαριτωμένη, πολύ μήνυος. Και είναι και όμορφη που είναι πιο όμορφη από όλες. Και την κυλίτσα της πάντα. Προπονιέται καθόλου.